Γεια σε όλους. Έχει αναρωτηθεί κανείς πόση δύναμη κρύβει πραγματικά η φωνή των μαθητών μέσα σε ένα σχολείο? Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον μηχανισμό που την κάνει να ακούγεται δυνατά και καθαρά. Το γνωστό μας 15μέλος μαθητικό συμβούλιο. Θα δούμε μαζί πώς ακριβώς στείνεται, τι μπορεί να καταφέρει και γιατί τελικά είναι κάτι πολύ παραπάνω από μια απλή μαθητική επιτροπή. Είστε έτοιμοι? Πάμε να το δούμε. Και όλα ξεκινούν από εδώ, από αυτήν ακριβώς τη φράση. Μαθαίνουμε, δρούμε, αλλάζουμε. Ξέρετε, αυτό δεν είναι απλά ένα ωραίο σλόγγαν για να γεμίζει έναν τοίχο. Είναι ολόκληρη η φιλοσοφία. Το Συμβούλιο είναι το όχημα που παίρνει τις σκέψεις και τις ιδέες και τις μετατρέπει σε πράξεις. Και αυτές οι πράξεις φέρνουν την αλλαγή στη σχολική ζωή. Είναι η φωνή των μαθητών εν δράση. Λοιπόν, ας το ξεκαθαρίσουμε από την αρχή. Το 15μέλες δεν είναι μια παρέα φίλων που αποφασίζει για τις 5 ημέρες. Όχι. Είναι ένας επίσημος, θεσμοθετημένος θεσμός που υπάρχει από το 1986 και ο σκοπός του είναι να εκπροσωπεί κάθε μαθητή και κάθε μαθήτρια. Ο στόχος του, να δώσει στους μαθητές λόγο, να τους μάθει την ευθύνη και, το κυριότερο, να τους δώσει μια θέση στο τραπέζι του διαλόγου με τους καθηγητές και τη διεύθυνση. Καλά όλα αυτά στη θεωρία, θα πει κάποιος, αλλά στην πράξη πώς φτιάχνεται αυτή η ομάδα? Λοιπόν, η διαδικασία είναι απόλυτα δημοκρατική και είναι έτσι σχεδιασμένη ώστε κάθε ψήφος, κάθε φωνή να έχει ακριβώς την ίδια βαρύτητα. Ας δούμε τα βήματα ένα-ένα. Κοιτάξτε, όλα ξεκίναν από τη βάση, από την τάξη. Κάθε τμήμα λοιπόν ψηφίζει και βγάζει το δικό του 5μέλες. Μετά έρχεται η μεγάλη στιγμή. Όλοι οι μαθητές του σχολείου, από όλα τα τμήματα, μαζεύονται στη Γενική Συνέλευση. Και εκεί, με μυστική ψηφοφορία πίσω από το παραβάν, βγαίνει η τελική ομάδα. Οι 15 με τις περισσότερες ψήφους είναι τα τακτικά μέλη. Οι επόμενοι 5 είναι οι αναπληρωματικοί, ο πάγκος της ομάδας, έτοιμοι να μπουν στο παιχνίδι αν κάποιος χρειαστεί να λείψει. Ωραία, η ομάδα εκλέχθηκε. Και τώρα μοιράζονται οι ρόλοι. Αλλά προσοχή εδώ. Δεν μιλάμε για μια πυραμίδα με έναν αρχηγό στην κορυφή και τους άλλους από κάτω. Καλύτερα να το φανταστούμε σαν μια ποδοσφαιρική ομάδα, όπου ο καθένας έχει τη δική του θέση και τη δική του εξίσου σημαντική αποστολή για να κερδίσει η ομάδα. Πρώτος και κύριος ρόλος αυτός του Προέδρου. Και εδώ είναι όλο το μυστικό. Ο Πρόεδρος δεν είναι αφεντικό. Είναι ο συντονιστής. Δεν δίνει διαταγές, δίνει τον λόγο. Είναι κατά κάποιον τρόπο ο πρεσβευτής όλων των μαθητών προς τη διεύθυνση και ο άνθρωπος που κρατάει το τιμόνι στις συζητήσεις για να μην ξεφύγουν από τον δρόμο τους. Και ακριβώς δίπλα του ο αντιπρόεδρος, το δεξί του χέρι. Βοηθάει να υπάρχει καλό κλίμα, να κυλάει ομαλά η συνεργασία και το πιο σημαντικό είναι αυτός που ελέγχει αν οι αποφάσεις που πήρε η ομάδα όντως υλοποιούνται. Είναι ο σταθεροποιητής, αυτός που φροντίζει η μηχανή να δουλεύει ρολόι. Πάμε τώρα στον γραμματεία, τον οργανωτή, την επίσημη μνήμη του Συμβουλίου. Η δουλειά του είναι θεμελιώδης. Γιατί χωρίς αυτόν οι ιδέες απλώς λέγονται και μετά χάνονται στον αέρα. Κρατάει τα πρακτικά, τα πάντα γραπτά και φροντίζει οι τελικές αποφάσεις να φτάσουν σε όλους καθαρές και επίσημες. Και φτάνουμε στα οικονομικά. Στον ρόλο του ταμεία είναι ο φύλακας του κοινού ταμείου. Η δουλειά του είναι να καταγράφει τα πάντα, κάθε έσοδο και κάθε έξοδο, στο ειδικό βιβλίο. Και ο χρυσός κανόνας, ούτε ένα σεντ δεν κινείται χωρίς απόδειξη. Εδώ μιλάμε για απόλυτη διαφάνεια. Και εδώ είναι ίσως το πιο ωραίο απ' όλα. Τι γίνεται με τα υπόλοιπα 11 μέλη? Είναι απλοί θεατές? Κάθε άλλο. Είναι απολύτως ισότιμοι παίκτες. Η ψήφος τους έχει ακριβώς την ίδια δύναμη με του Προέδρου. Οι προτάσεις τους είναι το ίδιο σημαντικές. Εδώ φαίνεται η ουσία της δημοκρατίας. Η δύναμη δεν είναι συγκεντρωμένη, είναι μοιρασμένη σε όλους. Γνωρίσαμε λοιπόν την ομάδα, τους παίκτες και τις θέσεις τους. Πάμε τώρα να δούμε το ζουμί της υπόθεσης. Τι μπορεί να κάνει στην πράξη αυτή η ομάδα, ποια είναι τα εργαλεία της και ποια η πραγματική της δύναμη για να φέρει αλλαγές στο σχολείο. Ένα από τα πιο δυνατά εργαλεία είναι το ταμείο. Από πού έρχονται τα χρήματα? Συνήθως από εθελοντικές συνεισφορές των μαθητών, από εκδηλώσεις που οργανώνει το Συμβούλιο ή και από μια βοήθεια του Συλλόγου Γονέων. Το πιο σημαντικό όμως είναι ότι κάθε ευρώ που μπαίνει στο ταμείο επιστρέφει πάλι πίσω στους μαθητές, μέσα από δράσεις και εκδηλώσεις, πάντα βέβαια με τη γνώση και την έγκριση της διεύθυνσης του σχολείου. Και οι αρμοδιότητες?
Λοιπόν, το Συμβούλιο είναι η επίσημη γέφυρα επικοινωνίας των μαθητών με τους καθηγητές. Είναι αυτό που οργανώνει πολιτιστικές και κοινωνικές εκδηλώσεις που ομορφαίνουν τη σχολική ρουτίνα. Καταθέτει συγκεκριμένες προτάσεις για τη βελτίωση της καθημερινότητας στο σχολείο. Και, ίσως το πιο σημαντικό, δουλειά του είναι να προωθεί το πνεύμα της συνεργασίας και του αλληλοσεβασμού μεταξύ όλων. Αρκετά όμως με τη θεωρία, ας γίνουμε για λίγο μια μίγα στον τοίχο και ας παρακολουθήσουμε μια πραγματική συνεδρίαση του 15 μελούς. Ας φανταστούμε ότι το θέμα τους σήμερα είναι να οργανώσουν μια βραδιά πολιτισμού. Πάμε να δούμε πώς δουλεύει το σύστημα στην πράξη. Τον λόγο παίρνει ο πρόεδρος, ο οποίος αμέσως βάζει τα πράγματα σε μια τάξη. Ακούστε πώς ξεκινάει. Καλημέρα σε όλους. Θέμα μας σήμερα οι προτάσεις για τη βραδιά πολιτισμού. Με μια απλή φράση δίνει δομή και σοβαρότητα στη συζήτηση από το πρώτο κιόλας λεπτό. Και τώρα, δείτε την παρέμβαση του Αντιπροέδρου. Μετά τη Μαρία έχει ζητήσει τον λόγο ο Δημήτρης. Ας προσπαθήσουμε να ακουστούν όλοι. Δεν παίρνει θέση επί του θέματος. Ο ρόλος του εδώ είναι να λειτουργήσει σαν τροχονόμος για να διασφαλίσει ότι η κουβέντα θα κυλήσει ομαλά και δίκαια για όλους. Την ίδια ώρα ο γραμματέας δουλεύει αθόρυβα αλλά αποτελεσματικά. Σημειώνω λοιπόν τις προτάσεις. 1. Θεατρικό. 2. Μουσική. 3. Έκθεση ζωγραφικής. Στο τέλος θα ψηφίσουμε. Τι κάνει εδώ? Παίρνει τις αφηρημένες ιδέες και τις μετατρέπει σε συγκεκριμένες, χειροπιαστές επιλογές. Και τότε έρχεται η στιγμή της αλήθειας από τον ταμεία. Παιδιά, στο ταμείο έχουμε 87 ευρώ. Θα χρειαστούμε γύρω στα 30 για αφήσεις και προσκλήσεις. Αυτή η παρέμβαση προσγειώνει την ομάδα στην πραγματικότητα και τη βοηθά να πάρει αποφάσεις που είναι και οικονομικά βιώσιμες. Και εδώ βλέπουμε τη μαγεία της συλλογικότητας. Ένα απλό μέλος, ο Νίκος, παίρνει τον λόγο. Προτείνω να γίνει Παρασκευή για να έρθουν και γονείς. Μπορώ να βοηθήσω εγώ στο στήσιμο της σκηνής. Δείτε, δεν είναι απλά μια ιδέα. Είναι μια πρόταση συνδεδεμένη με προσωπική δέσμευση. Στο τέλος, ο πρόεδρος παίρνει πάλι τον λόγο για να μαζέψει όλα τα κομμάτια του πάζελ. Συνοψίζω. Θεατρικό, μουσική, έκθεση. Συμφωνούμε όλοι για την ημερομηνία? Εγκρίνεται ομόφωνα. Η συζήτηση δεν έμεινε στον αέρα. Μετατράπηκε σε μια ξεκάθαρη, συλλογική απόφαση. Εντάξει, οργάνωσαν μια γιορτή. Και γιατί έχει σημασία όλη αυτή η διαδικασία? Πέρα από το προφανές, πέρα από τις εκδηλώσεις, τι είναι αυτό που πραγματικά μένει στους μαθητές από όλη αυτή την εμπειρία? Ας δούμε λίγο τα βαθύτερα ωφέλη. Αν υπάρχει ένα πράγμα που αξίζει να κρατήσουμε από όλη αυτή την ανάλυση, είναι αυτή ακριβώς η διαφορά. Ο πρόεδρος δεν είναι ο αρχηγός που δίνει διαταγές, είναι ο συντονιστής που χτίζει συνένεση. Δεν επιβάλλει τη γνώμη του, αλλά βοηθάει την ομάδα να βρει τη δική της κοινή γνώμη. Αυτή είναι η καρδιά της δημοκρατικής ηγεσίας και ίσως το μεγαλύτερο μάθημα απ' όλα. Τελικά, το 15 μελές είναι πολλά περισσότερα από ένα απλό μαθητικό όργανο. Είναι ένα ζωντανό εργαστήριο δημοκρατίας. Εδώ, οι μαθητές δεν διαβάζουν απλώς για τη δημοκρατία, την κάνουν πράξη. Μαθαίνουν να μιλάνε, αλλά και να ακούνε. Να υποστηρίζουν την άποψή τους, αλλά και να συνθέτουν απόψεις. Γιατί η δημοκρατία δεν είναι κάτι που μαθαίνετε μόνο από τα βιβλία. Είναι μια δεξιότητα που καλλιεργείται. Και το προαύλιο του σχολείου είναι το πρώτο γήπεδο. Το ερώτημα που μένει είναι: πόσοι θα επιλέξουν να μπουν στο παιχνίδι?